Ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, Joe Biden, ανακοίνωσε την επικείμενη απαγόρευση του Kaspersky Antivirus Software και έδωσε προθεσμία έως τις 29 Σεπτεμβρίου 2024, ώστε καταναλωτές και επιχειρήσεις να βρουν ένα εναλλακτικό λογισμικό ασφαλείας. Το Υπουργείο Εμπορίου ανακοίνωσε ότι απαγορεύει στη ρωσική εταιρεία Kaspersky Lab να παρέχει άμεσα ή έμεσα τα προϊόντα της σε επιχειρήσεις και καταναλωτές στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η απαγόρευση ισχύει επίσης για τους συνεργάτες και τις θυγατρικές της Kaspersky. Με αυτή την ανακοίνωση, ο Joe Biden απαγορεύει τόσο την πώληση προϊόντων Kaspersky, όσο και την παροχή ενημερώσεων σε υπάρχοντες πελάτες. Έτσι, αναγκαστικά, όλοι οι χρήστες στις Ηνωμένες Πολιτείες θα πρέπει να εγκαταλείψουν την εταιρεία και να βρουν ένα εναλλακτικό λογισμικό μέχρι τα τέλη Σεπτεμβρίου. Σύμφωνα με το Υπουργείο Εμπορίου, πρόκειται για μια απόφαση της κυβέρνησης που στοχεύει στην προστασία της εθνικής ασφάλειας. Πιστεύετε ότι η Kaspersky μπορεί να χρησιμοποιείται για τη συλλογή ευαίσθητων πληροφοριών των Ηνωμένων Πολιτειών. Θα συνεχίσουμε να χρησιμοποιούμε κάθε εργαλείο που έχουμε στη διάθεσή μας για να προστατεύσουμε την εθνική ασφάλεια και τον αμερικανικό λαό, είπε. Από τη μεριά της, η Kaspersky έχει αρνηθεί οποιαδήποτε σχέση με τη ρωσική κυβέρνηση. Όμως, οι Ηνωμένες Πολιτείες πιστεύουν ότι η κυβέρνηση μπορεί να επηρεάσει τις λειτουργίες της εταιρείας, γι' αυτό δεν υπήρχε άλλος τρόπος να μετριαστεί ο κίνδυνος, πέρα από την πλήρη απαγόρευση των υπηρεσιών και των λογισμικών της. Οι ανησυχίες σχετικά με την εθνική ασφάλεια προέρχονται σε μεγάλο βαθμό από το γεγονός ότι η Kaspersky είχε αποκτήσει κάποια μυστικά εργαλεία ασφαλείας και exploits που συνδέονται με την Equation Group, η οποία πιστεύεται ότι ήταν το τμήμα κυβερνοεπιχειρήσεων της NSA. Εκείνη την εποχή, η Kaspersky δήλωσε ότι το λογισμικό προστασίας από ιούς της ανέκτησε αυτόματα τα αρχεία της NSA αφού εντόπισε δυνητικά κακόβουλα αρχεία. Αρκετοί προμηθευτές λογισμικών προστασίας από ιούς ανεβάζουν στους διακομιστές τους αρχεία, για τα οποία υπάρχει υποψία ότι είναι κακόβουλα. Στόχος είναι η περαιτέρω ανάλυση. Ωστόσο, η κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών πιστεύει ότι οι Ρώσοι πράκτορες ή άλλοι γνώστες της Kaspersky χρησιμοποίησαν το antivirus Kaspersky για τη σάρωση υπολογιστών σε όλο τον κόσμο, με σκοπό να βρουν αρχεία που τους ενδιαφέρουν. Έκτοτε, η κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών απαγορεύει σιγά-σιγά τη χρήση των προϊόντων Kaspersky εντός ομοσπονδιακών υπηρεσιών και τώρα ανακοινώνει μια καθολική απαγόρευση για όλους τους χρήστες και τις επιχειρήσεις σε όλη τη χώρα. Ενώ η κυβέρνηση δηλώνει ότι δεν θα κινηθεί νομικά εναντίον των ατόμων που θα συνεχίσουν να χρησιμοποιούν το λογισμικό Kaspersky, μετά από αυτές τις προθεσμίες θα χρησιμοποιούν το λογισμικό με δική τους ευθύνη. Η Kaspersky λέει ότι το Υπουργείο Εμπορίου έλαβε την απόφασή του με βάση το σημερινό γεωπολιτικό κλίμα και τις θεωρητικές ανησυχίες και όχι με βάση μια συνολική αξιολόγηση της ακεραιότητας των προϊόντων και των υπηρεσιών της. Είπε ακόμα ότι σκοπεύει να ακολουθήσει όλες τις νόμιμες διαθέσιμες επιλογές για να διατηρήσει τις τρέχουσες λειτουργίες και σχέσεις της.